Λοιπόν, αλλαγή τελείως θέματος. Πάμε στην αυτοπεποίθηση. Θα μιλήσουμε με την κυρία Θάλια Παναγή. Είναι αθλητική ψυχολόγος. Καλό σας μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είσαστε καλά πάντα. Νέα μανούλα, δύο παιδάκια, ναι. Να τα χαίρεστε. Ευχαριστώ πολύ. Φαντάζομαι δουλεύετε το θέμα της αυτοπεποίθησης, έτσι. Καθημερινά. Υπάρχουν τρόποι να συμβαίνει αυτό κάθε μέρα, δηλαδή να δίνουμε και κάτι, να χτίζουμε. Ναι. Για το καλό των παιδιών μας. Στα μικρά-μικρά καθημερινά είναι που πρέπει να στοχεύσει ο κάθε γονέας για να βοηθήσει, όχι μόνο γονέας, αλλά αν μιλούμε για γονείς, γονέας για να βοηθήσει στην ενίσχυση της αυτοπεποίθησης του κάθε παιδιού, μικρού-μεγάλου, είναι σημαντικό να ξεκινήσει η ενίσχυση της αυτοπεποίθησης από μικρή ηλικία. Διότι μεγαλώνοντας έχουν ήδη χτίσει την προσωπικότητα τους, τα πιστεύω τους τα παιδιά και πολλές φορές βλέπουμε ότι εγώ καθημερινά έρχονται παιδιά στο γραφείο μου και μου λένε έχει χαμηλή αυτοπεποίθηση, ναι. Το παιδί μου, ας πούμε. Ναι. Ή μου λένε στο σχολείο ότι το παιδί μου έχει χαμηλή αυτοπεποίθηση. Πολλές φορές ένας γονιός μπορεί να μην το βλέπει ή να το βλέπουν άλλοι ή να το βλέπουμε σε μεμονωμένες περιπτώσεις, π.χ. στον αθλητισμό. Είναι σημαντικό να προσπαθούμε να ενισχύουμε την αυτοπεποίθηση καθημερινά με τα μικρά-μικρά. Δηλαδή, μπράβο, πολύ καλή προσπάθεια. Ή ξέρω εγώ τι όμορφο σχέδιο είναι αυτό που έφτιαξες και ας μην είναι τόσο πολύ όμορφο. Εννοώ να ξεκινήσει το παιδί να πιστεύσει ότι έχει δεξιότητες. Να πάμε ανάποδα. Ποια είναι τα λάθη που κάνουμε? Οι πλήστοι γονείς που βλέπω εγώ και μιλώ και μαζί τους είναι υπερβολικά κριτικοί. Είναι σημαντικό να ασκούμε κριτική για να μάθουν και τα παιδιά μεγαλώνοντας ότι εννοείται θα τύχουν κριτική είτε στο σχολείο είτε σε μια δουλειά ούτω καθεξής, αλλά είναι σημαντικό να γίνεται σωστά, να ασκείται σωστά η κριτική. Δηλαδή μπορεί να πεις Χριστιανά μου, πολύ καλή προσπάθεια που έκανες να ζωγραφίσεις π.χ. αλλά θα μπορούσες να προσέχεις τις μικρές λεπτομέρειες, για παράδειγμα, να μην βγεις έξω από τις γραμμές. Ναι. Άρα ξεκινάς με κάτι θετικό για να μην νιώθει το παιδί κιόλας ότι η μαμά μου, ο μπαμπάς μου, ο δάσκαλος μου συνέχεια προσπαθούν να μου βρουν λάθη. Το λάθος. Άρα είναι ο τρόπος που εκφραζόμαστε. Ναι. Μάλιστα, και προσπαθούμε να δείξουμε το λαθάκι που εντάξει. Ναι, να εστιάσεις στο τι πρέπει να βελτιωθεί. Π.χ. να κρατάς καλύτερα το μολύβι, π.χ. να καθαρίζεις καλύτερα την επιφάνεια, ούτω καθεξής. Υπάρχουν κανόνες, κυρία Παναγή. Δηλαδή, αυτό το καλύτερο υπάρχει στην ουσία, εφίσταται. Και το λέω αυτό γιατί υπάρχουν κάποιοι που θα σας πούν ότι αφήστε τα παιδιά ελεύθερα να εκφραστούν, να κάνουν το λάθος τους, χωρίς να τους πείτε τι θα μπορούσαν να κάνουν. Το λέω αυτό, μια διαφορετική σχολή και δεν ξέρω και πού οδηγεί. Την καταλαβαίνω και ως ένα βαθμό την ασπάζομαι, αλλά από την άλλη, μεγαλώνοντας, υπάρχουν κανόνες, υπάρχουν όρια τα οποία πρέπει να έχουμε. Όταν θα πάω στο σχολείο, δεν αφήστε τα ελεύθερα να αλωνίζουν, για παράδειγμα. Χρειάζεται να ξέρουμε και τους κανόνες και από πού ξεκινά και πού σταματά, π.χ. το να συμπεριφερόμαι σωστά και ούτω καθεξής. Και να σας πω κάτι, δεν μπορούμε να κλείσουμε το στόμα του δασκάλου, του προπονητή, του φίλου. Άρα θα πρέπει να μάθουν να τους ασκείται κριτική, αλλά από την άλλη, εμείς που είμαστε οι σημαντικοί άλλοι, διότι οι διάφορες θεωρίες ενισχύσης της αυτοπεποίθησης μιλούν για τους σημαντικούς άλλους. Οι σημαντικοί άλλοι είναι π.χ. οι γονείς. Μπορούν να ενισχύσουν την αυτοπεποίθηση λέγοντας ένα μπράβο, ένα πολύ καλή προσπάθεια, μου άρεσες, ή εξαρτάται από την περίπτωση. Δηλαδή, μία από τις πηγές ενίσχυσης της αυτοπεποίθησης προέρχεται από τους σημαντικούς άλλους. Μάλιστα. Και οι σημαντικοί άλλοι που περνούν πάρα πολύ χρόνο τα παιδιά μαζί είναι οι γονείς. Λοιπόν, οι σημαντικοί άλλοι είναι εκεί για τα παιδιά τους. Να τους μιλήσουν, να τους στηρίξουν, να τους πούν τον καλό λόγο. Όμως ο κόσμος δεν είναι έτσι. Ο κόσμος δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι οι δάσκαλοι. Κάποιοι δάσκαλοι. Δεν τα ισοπεδώνουμε κιόλας. Δεν είναι έτσι κάποιοι προπονητές. Εννοείται δεν είναι. Ναι. Έτσι. Δεν είναι έτσι οι άνθρωποι που θα συναντήσουν στο μέλλον. Θα συναντήσουμε κόσμο που θα μας ασκεί κριτική. Γι' αυτό και είπα ότι θα πρέπει να ασκήσεις σωστά την κριτική. Ενώ δηλαδή να πεις μπράβο για την προσπάθεια, παρόλα αυτά θα μπορούσες να κάνεις αυτό. Ναι.
ή να βελτιώσεις αυτό. Θα πρέπει να ξέρουν να έχουν όρια και κανόνες και ούτω καθεξής. Και είναι εκεί που έρχεται ο γονέας, ως σημαντικός άλλος, να μπαλανσάρει λίγο ή να προβληματίσει κιόλας το παιδί. Δηλαδή, γιατί σου φώναξε η δάσκαλα, τι έγινε. Μπορεί όντως να είχε δίκιο, μπορεί να είχε ένα δίκιο. Άρα, δίκιο μπορεί να είχε. Είναι ο τρόπος όμως, είναι αυτό που είπαμε πριν. Είναι σημαντικό. Εγώ αυτό που λέω πάντα στα άτομα που συνεργάζομαι μαζί τους, ποιος το είπε. Γιατί το είπε. Δηλαδή, ήμουν στο γήπεδο και ένας γονιός είπε τι άχρηστος που είσαι, ας πούμε. Επειδή τα ακούν. Αυτά το είπε ποιος. Ένας σημαντικός άλλος. Άρα, γιατί να σε πάρει από κάτω. Δηλαδή, ποιος άσκησε την κριτική. Δηλαδή, καθημερινά, έξω να βγούμε τώρα, κάποιος μπορεί να πει κάτι για μένα, για σένα, για τον οποιοδήποτε. Θα το λάβεις υπόψη για να σου επηρεάσει την αυτοπεποίθηση, δηλαδή να ξεκινήσεις να μην πιστεύεις στον εαυτό σου, να στεναχωριέσαι γιατί κάποιος είπε κάτι. Όχι, άρα ξεκινώ και προσπαθώ να αναπτύξω και την κριτική σκέψη. Δηλαδή, ποιος είπε τι. Μάλιστα. Θέλω να βάλουμε τώρα στην εξίσωση και το κομμάτι του αθλητισμού. Mm-hmm. Ένας σημαντικός άλλος είναι ένας προπονητής. Είναι. Για ένα παιδί. Το οποίο μπορεί να εμπλακεί με τον αθλητισμό από μια πολύ μικρή ηλικία. Mm-hmm. Από μια ηλικία η οποία χτίζει. Θεωρείτε ότι θα έπρεπε να υπάρχουν κανόνες στους προπονητές, τον τρόπο συμπεριφοράς τους. Διότι εντάξει, είναι και πολλά τα αθλήματα, είναι και πολλές οι εκφράσεις έτσι, που συνηθίζονται σε αυτά. Θα έλεγα όχι κανόνες, θα έλεγα εκπαίδευση. Άρα λείπει η εκπαίδευση. Από την εμπειρία τη δική μου, ελάχιστοι προπονητές έχουν εκπαιδευτεί σωστά. Διότι ένα μάθημα να κάνεις αθλητικής ψυχολογίας είτε στο πανεπιστήμιο είτε όταν κάνεις το δίπλωμα σου, αυτό εμένα δεν μου λέει κάτι. Είναι η συνεχής εκπαίδευση, να πας, να πεις μου τύχει αυτό το περιστατικό, θα πρέπει να το αντιμετωπίσω με αυτόν τον τρόπο, με άλλον τρόπο, ούτω καθεξής. Όχι θεωρώ, βλέπω, παρατηρώ ότι τους λείπει η εκπαίδευση. Δηλαδή, τα ξέρουν, αλλά στην πράξη είναι πολύ διαφορετικό. Το πώς συμπεριφέρεσαι σε ένα μικρό παιδί. Επειδή πολλές φορές λέμε είμαστε όλοι διαφορετικοί χαρακτήρες και προσωπικότητες, άρα διαφορετικά θα χειριστεί το γιο της Χριστιανάς ο προπονητής, διαφορετικά την κόρη της Θάλιας ο άλλος προπονητής. Άρα ουσιαστικά θα πρέπει να ξέρουν πώς να αντιμετωπίζουν σωστά, με τον σωστό τρόπο. Ναι. Εννοείται να περάσουν και το μήνυμα που θέλουν. Απλά ένα παιδί, γιατί μου λένε, εγώ άμα τους βάλω τις φωνές λειτουργεί. Ναι, λειτουργεί στο χι παιδί. Στο ψι παιδί αυτό δεν λειτουργεί. Μπορεί αυτόν το ψι παιδί να μην ξαναρθεί στην προπόνηση, να σταματήσει τον αθλητισμό γιατί είχε έναν προπονητή ο οποίος, για παράδειγμα, του φώναζε. Ναι. Άρα θα πρέπει να ξέρουμε πώς αντιμετωπίζουμε την κάθε περίπτωση διαφορετικά. Πάντως, κυρία Παναγή, από τη δική μου προσωπική εμπειρία, γιατί καλύτερα να μιλάμε με προσωπικά δεδομένα, δεν θυμάμαι κανένα προπονητή στη ζωή μου που είχα, είτε στο Στίβο, οτιδήποτε, να είναι ήρεμος, να είναι ζεν. Και το λέω αυτό γιατί οι αναμνήσεις που είχα προσωπικές από προπονητές είναι πάντα η πίεση, οι φωνές. Ναι. Οι απαιτήσεις. Είναι αυτό όμως που θέλουμε να θυμάται έναν παιδί. Ναι. Εντάξει, δεν το λέω τώρα με το αρνητικό του, αντιλαμβάνεστε τι λέω, αλλά εννοώ ότι έχει συνδεθεί με αυτό το πράγμα ένας προπονητής. Αυτό λοιπόν θεωρείται ότι μας πηγαίνει πίσω. Ναι, ναι. Να φωνάξω σε ένα σημείο, για να σε ξυπνήσω για παράδειγμα. Σε ένα άλλο σημείο όμως μπορεί η φωνή σε εσένα να μην λειτουργούσε, να το φοβόσου για παράδειγμα, να το έχεις συνδέσει αρνητικά. Άρα θεωρείτε ότι κάθε παιδί, ένας προπονητής πρέπει να το αντιμετωπίζει με διαφορετικά. Ναι. Α, μάλιστα. Δηλαδή, έχω τη Θάλια που έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Είναι πιο ευαισθητή από τη Μαρία. Η Μαρία μπορεί να σηκώνει την ένταση, τη φωνή, την πίεση. Η Θάλια όμως όχι. Άρα θα πρέπει αυτό που θέλω να περάσω στη Θάλια να της το περάσω με διαφορετικό τρόπο από ότι στη Μαρία. Θέλει χρόνο. Ίσως γι' αυτό. Επειδή θέλει χρόνο. Βασικά θέλει χρόνο. Δεν ξέρουν τον τρόπο πώς να το κάνουν. Θέλει χρόνο. Πολλές φορές όλοι σου λένε να με πιέζει ο χρόνος. Επίσης, μια άλλη παράμετρος είναι ότι δεν έχουμε επαγγελματίες προπονητές. Άρα αυτός ο άνθρωπος σχολάνει ώρα 3,
Ναι. Είναι στο γήπεδο 3.30 μέχρι τις 6.30. Μέσα σε 3 ώρες πρέπει να κάνει προπόνηση. Πρέπει να έχει και 5 γονείς να μιλήσει, επειδή έχουν παράπονο για παράδειγμα. Εξαρτάται τώρα. Ναι, ναι, ναι. Και λέμε τώρα. Θα πρέπει να σκεφτεί ότι θα πιάσω τη Θάλια, τη Χριστιανά, τη Μαρία, τον Γιωργάκη, να του μιλήσω διαφορετικά. Μάλιστα. Υπάρχουν κάποια πρότυπα που μπορούμε να ακολουθήσουμε? Είναι μια κατάσταση η οποία επικρατεί και ξέρετε τι, ο αθλητισμός, ναι, εννοώ στο θέμα της εκπαίδευσης, mm-hmm, το θέμα των, ναι, το προπονητικό, μιλάω για όλα τα αθλήματα, πάντα τα βάζουμε μέσα στο σακί αυτή τη στιγμή, γιατί ο αθλητισμός είναι αυτός ο οποίος ενισχύει την αυτοπεποίθηση. Σωστή. Στο παιδί. Αν λοιπόν από τη μία θέλουμε και το στέλνουμε για αυτό το λόγο και από την άλλη οι συμπεριφορές κάποιων το πάνε πίσω, άρα δεν κερδίζουμε. Να σου πω... Βασικά υπάρχουν πρότυπα, αλλά από την άλλη δεν είναι μόνο ο προπονητής και η συμπεριφορά του που θα επηρεάσει την αυτοπεποίθηση. Σε κάποιους θα ασκήσει καταλυτικό ρόλο και όπως είπα πριν μπορεί για παράδειγμα να σταματήσουν, ναι, να αποσυρθούν από το άθλημα ή να αλλάξουν άθλημα. Όμως υπάρχουν κι άλλες, δηλαδή αν μιλούμε για τη μικρή Μαρία η οποία έχει ήδη κάποιες επιτυχίες, μπορεί αυτό να είναι κάπως στο μυαλό της, άστον, εγώ ήδη έχω πετύχει πράγματα και εγώ μπορώ να το χειριστώ και να τα καταφέρω. Έχοντας και υποστηριχτικούς γονείς, ας πούμε, η Μαρία και κάποιες άλλες επιτυχίες, δεν την επηρεάζει. Άρα είναι μια κατάσταση πολύπλευρη. Είναι νέο προπονητής, είναι νέοι γονείς οι οποίοι μπορεί να μπαλανσάρουν τη συμπεριφορά του προπονητή με το να διαχειριστούν το παιδί τους, είναι οι άλλες προηγούμενες επιτυχίες που μπορεί να έχει το παιδί, όχι μόνο εντωμεταξύ στον αθλητισμό, όχι, μπορεί να είναι στα άλλα πράγματα. Είμαι πετυχημένη και στο σχολείο, πράγμα, και εδώ τα καταφέρνω, ας τον αφωνάζει, μπορεί να μην τον έχω του χρόνου, εξαρτάται από το, ναι, άθλημα. Ναι, ναι. Εγώ μια χαρά, ή με βάζει, πάρω ότι μου φωνάζει, με χρησιμοποιεί, για παράδειγμα, στον αγώνα, από όταν ας τον να πάει. Μπορεί να την έχει επηρεάσει για εκείνη τη χρονική περίοδο, αλλά έρχεται τον balance, ίσως τη διαχείριση που μπορεί να ξέρει να διαχειριστεί π.χ. την ψυχολογία της, γιατί αυτό που θέλω να στείλουμε και σαν μήνυμα είναι ότι δεν μπορούμε να διαχειριστούμε τους άλλους, μόνο τον εαυτό μας. Δεν μπορώ να κλείσω το στόμα του προπονητή. Δεν μπορώ να αλλάξω τους άλλους, αλλά έτσι τον εαυτό μου. Μάλιστα. Δηλαδή αυτό που προσπαθώ πάντα να λέω, ακόμα και στην κόρη μου που είναι 4,5 χρόνων, της λέω, εσύ τι έκανες και σου φώναξε η δάσκαλα. Παράδειγμα, μου θύμωσε. Ναι, ναι, ναι. Εσύ τι έκανες, ποια ήταν η δική σου ευθύνη, γιατί πάντα να φταίνει η άλλη. Μιλούσα με τη φίλη μου, ωραία, άρα το μήνυμα ποιο είναι. Την επόμενη φορά δεν μιλάς με τη φίλη σου όταν γίνεται μάθημα, για παράδειγμα. Μάλιστα. Πολύ σημαντικά όλα αυτά, κυρία Παναγία. Εγώ κρατώ τους σημαντικούς άλλους. Οι σημαντικοί άλλοι, ναι. Οι γονείς. Οι γονείς. Αυτή είναι το κλειδί. Και εκεί θέλουν εκπαίδευση. Και εκεί θέλουν εκπαίδευση. Αυτοί και αν θέλουν εκπαίδευση. Ναι, ναι. Για να χτίσουμε ένα θεκτικά παιδιά, θεκτικούς χαρακτήρες, για έναν καλύτερο αύριο. Να είσαστε πολύ καλά. Και εσείς καλύτερα.